Όχι, είναι πίσω. Θέλει το ποδάκι για την εβδομάδα. Το καπέλο μ' αρέσει. Αυτός είναι σαν φνούς τους Αργεντινούς, δεν είναι σαν τους Αμερικάνους τους καμπόιδες. Δεν είναι στη μουσική της Αυτός είναι ο... Σαλόν απ' έξω. Έλα, χειροκρότημα. Καλά κομπάς, καλά κομπάς. Το τσίρκο Μετράνου. Πέντε άλογα. Αυτό είναι πόνι. Ωραίο. Αυτό το πρώτο πόνι είναι. Θανάση, μια μέρα πάρουμε ένα σκαμί, να Σιγαϊδού εφανέβη. Τώρα θα φάνε τα μοίρα τη μιλιά. Καλά, γιατί τι θα πάθουν αυτά, ρε. Άλλα πέφτουν από το σκλίκια. Όποιος προλαβαίνει μαζεύει. Ας τα φάνε κάτι. Χρήσιμα θα πάνε. Προκειμένου να πέσουν κάτω. Μην είμαστε αστείοι.